εάν είναι να μιλήσουμε για επιχειρήσεις, πρέπει να δούμε λίγο τις τάσεις της αγοράς. Η αγορά, όπως τη βλέπετε, σίγουρα δεν πάει και πάρα πολύ καλά. Αλλά υπάρχουν πράγματα τα οποία ανεβαίνουν. Αυτά λέγονται τάσεις. Υπάρχουν μερικά πράγματα τα οποία είναι σε ανάπτυξη. Κάποια στιγμή είχε πει ένας μεγάλος άντρας: η αγορά σε πληρώνει για τις ανάγκες που καλύπτεις και τα προβλήματα που εσύ λύνεις. Και αν το σκεφτείτε, όντως είναι έτσι. Πάρτε τους σημερινούς δισεκατομμυριούχους. Ο τύπος που δημιούργησε το Facebook. Ποια ανάγκη κάλυψε? Ο άνθρωπος συνειδητοποίησε ότι οι άνθρωποι θέλουν να κουτσομπολεύουμε. Θέλουμε να μπαίνουμε μέσα και να γράφουμε ο καθένας ό,τι θέλει. Έφτιαξε λοιπόν ένα εργαλείο στο οποίο ένωσε όλους αυτούς τους ανθρώπους παγκοσμίως και αυτή τη στιγμή είναι δισεκατομμυριούχους. Οι τύποι που φτιάξανε την Google, οι τύποι που φτιάξανε το YouTube. Είναι άνθρωποι οι οποίοι δώσανε λύση σε ένα πρόβλημα της αγοράς, καλύψανε μια ανάγκη από υπηρεσία και ξαφνικά ξεφύγανε. Λοιπόν, πάμε να δούμε μερικές τάσεις. Σίγουρα υπάρχει μεγάλη ζήτηση για προσφορές, εκτόσεις και deals. Δηλαδή, αν δείτε, όχι μόνο στην ελληνική αγορά, η οποία εντάξει έχει μια κρίση, αλλά παγκοσμίως υπάρχει πολύ μεγάλη ζήτηση για εκτόσεις, για προσφορές. Τα πράγματα τα οποία πηγαίνουμε και αγοράζουμε, θέλουμε οι άνθρωποι να τα παίρνουν φθηνά. Επίσης, μια πολύ μεγάλη τάση είναι το ηλεκτρονικό εμπόριο και το ίντερνετ. Ο Bill Gates σήμερα λέει ότι αν έχεις επιχείρηση και δεν είσαι στο ίντερνετ, βασικά δεν έχεις επιχείρηση. Και η τρίτη τάση είναι mobile apps. Δηλαδή, οι εφαρμογές για κινητά. Δεν ξέρω ποια από εσάς έχετε smartphones, έξυπνα τηλέφωνα, αλλά έχεις δεν έχεις, έχετε καταλάβει ότι αυτή τη στιγμή γίνεται ένας χαμός με τις εφαρμογές. Πότε έβγαλε ο Steve Jobs πρώτη φορά το 2008. Δηλαδή, φανταστείτε από το 2008 και πριν δεν υπήρχε καν η έννοια του mobile app. Και σήμερα υπάρχουν δισεκατομμύρια mobile apps. Γίνεται ένας πανικός εκεί πέρα. Η ιδέα λοιπόν η δικιά μας θα χρησιμοποιήσει και αυτές τις τρεις τάσεις. Θα παντρέψει, θα ενώσει αυτές τις τρεις τάσεις σε ένα επιχειρηματικό μοντέλο. Γιατί εάν ασχοληθείς με μία από αυτές τις τρεις, υπάρχει πιθανότητα να κάνεις χρήματα. Εάν συνδυάσεις και τις τρεις μαζί, οι πιθανότητες ανεβαίνουν. Τώρα πάμε να δούμε λίγο την ελληνική αγορά. Μερικά δεδομένα της ελληνικής αγοράς. Η Ελλάδα, σαν χώρα, έχει πάνω από 500.000 επιχειρήσεις μικρομεσαίες, οι οποίες αυτή τη στιγμή έχουν τεράστιο πρόβλημα. Αιμορραγούν. Έχουν μειωθεί οι πελάτες τους και οι πελάτες που έχουν ήδη το πελατολόγιο τους έχει μειωθεί η ρευστότητά τους. Συμφωνούμε? Αυτό είναι δεδομένο. Ένα άλλο δεδομένο. Οι άνθρωποι προσπαθούν, οι οποίοι έχουν μαγαζιά, να προσελκύσουν τους πάντες με προσφορές. Έχετε παρατηρήσει τον τελευταίο καιρό γίνεται ένας χαμός με τις προσφορές και τις εκτόσεις. Ακόμα και περίοδο που δεν υπάρχουν εκτόσεις, βγάζουν κάποιες εκτόσεις, βγάζουν προσφορές. Γιατί προσπαθούν να μας προσελκύσουν. Και το τρίτο κομμάτι είναι ότι οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι επιχειρηματίες, οι μαγαζάτορες έχουν καταλάβει ότι το παιχνίδι παίζεται και στο διαδίκτυο, στο ίντερνετ, αλλά δεν ξέρουν πώς θα το παίξουν. Δεν έχουν τεχνικές γνώσεις. Μερικοί από αυτούς πήγαν και παραγγείλανε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μερικοί από αυτούς πήγαν και παραγγείλανε και φτιάξανε μια ιστοσελίδα. Είπανε, ξέρω εγώ, θα βγω και στο ίντερνετ, πλήρωσαν 1.000-2.000-3.000 ευρώ και τους φτιάξανε ένα site. Αλλά και που έχει site δεν σημαίνει τίποτα, γιατί πλέον στο ίντερνετ υπάρχουν δισεκατομμύρια site. Θα πρέπει κάπως να οδηγήσεις ανθρώπους σε αυτό το site. Πρέπει να οδηγήσεις ματάκια να σε δούνε. Και δυστυχώς ο μικρομεσαίος δεν ξέρει πώς να το κάνει αυτό. Σε αυτά τα προβλήματα λοιπόν θα έρθει η δικιά μας εταιρεία να δώσει λύση. Ποια είναι λοιπόν η εταιρεία? Η εταιρεία ονομάζεται Olympic Idea. Είναι μια εταιρεία η οποία ιδρύθηκε στην Αμερική, στο Delaware της Αμερικής και ξεκινάει παγκοσμίως, ξεκίνησε στις 15 Ιανουαρίου. Η εταιρεία αυτή λοιπόν θα κάνει τι ακριβώς? Είναι το μεγαλύτερο, πιο πρεστής κλαμπ προσφορών και deals. Φιλοδοξούμε τέλος πάντων να γίνει, εγώ το λέω σαν να είναι ήδη έτσι. Είναι! Όχι, εντάξει. Αυτό που θέλουμε τέλος πάντων να κάνουμε μαζί σας είναι να την κάνουμε το πιο πρεστής και το μεγαλύτερο κλαμπ προσφορών και deals που υπάρχει. Θα προσεγγίσουμε επιχειρηματίες, μαγαζάτορες, ανθρώπους οι οποίοι έχουν είτε προϊόντα είτε υπηρεσίες, ένας γιατρός, ένας υδραυλικός, ένας που έχει το μαγαζί του, οι οποίοι θα συμπληθούν με την Olympic Idea και θα βάλουν σε αυτή εδώ την ομπρέλα, σε αυτό το εκπτωτικό χωριό που είναι ιντερνετικό, τις προσφορές τους, τις υπερπροσφορές τους, τα deals τους κτλ. Γιατί να το κάνουν αυτό? Γιατί η Olympic Idea θα τους προσφέρει αυτό που αυτοί δεν έχουν. Προβολή στο διαδίκτυο. Άρα εμείς θα απευθυνθούμε στον μικρομεσαίο επιχειρηματία και θα του πούμε ότι κοίταξε να δεις, θα σου φτιάξουμε ένα διαφημιστικό slide, μια μονοσέλιδη ηλεκτρονική βιτρίνα και ένα e-shop. Όλα αυτά εδώ που τα χρειάζεται με ένα κόστος 10 ευρώ το μήνα. Έλα, εσύ πλάκα κάνεις? Όχι, δεν κάνω καθόλου πλάκα, 10 ευρώ το μήνα. Με 120 ευρώ το χρόνο, το οποίο φανταστείτε, δεν ξέρω ποια από εσάς έχετε μια μικροεπιχείρηση, σαν διαφημιστικό κόστος είναι αστείο. 10 ευρώ το μήνα μπορεί να δίνει κάποιος απλά για να του καθαρίσουν την τζαμαρία ο μαγαζάτορας. Όχι, φανταστείτε πως λεφτά μπορεί να δίνουν σε φυλάδια και να μπουν σε 1.002. Εμείς λοιπόν σαν εταιρεία πηγαίνουμε και του λέμε, εγώ άνθρωπέ μου θα σε βάλω, αν μπεις στην Olympic Idea, με ένα κόστος 120 ευρώ το χρόνο ετήσιο, θα σου δημιουργήσουμε το site σου, θα σε προβάλλουμε στο διαδίκτυο, όλα αυτά εδώ. Το μόνο που θέλουμε είναι να μπεις μέσα εδώ και να δώσεις μια υπερπροσφορά ή μια προσφορά. Γιατί έχουμε βάλει τόσο χαμηλό κόστος?
για να μαζέψουν χιλιάδες μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Το έχουν ανάγκη αυτό οι ελληνικές μικρομεσαίες επιχειρήσεις? 100%. Απ' την άλλη λοιπόν θα έχουμε συνδρομητές, καταναλωτές. Εμείς δηλαδή. Ο συνδρομητής θα είναι συνδρομητής παύλα συνεργάτης. Δηλαδή θα πληρώνει μια μικρή συνδρομή και ουσιαστικά θα έχει τα εξής προνόμια. Πρώτον, θα έχει την κάρτα Olympic Idea. Όλοι μας λοιπόν θα βγάλουμε μια κάρτα Olympic Idea, στην οποία θα έχεις κατευθείαν πρόσβαση σε όλες τις επιχειρήσεις που είναι εδώ μέσα και θα παίρνεις εκτόσεις. Ποια είναι η ιδέα? Η ιδέα είναι να μπορώ εγώ να έχω εκτόσεις και προσφορές σε οτιδήποτε χρησιμοποιώ. Δηλαδή, δεν θέλω να πάω στον ένα να του αλλάξω τις καταναλωτικές συνήθειές του. Πού αγόρι να μου πίνεις καφέ? Εκεί, εκεί και εκεί. Πού πηγαίνεις και ψωνίζεις κρέατα, κουρεύεσαι, ξέρω εγώ, οτιδήποτε και να κάνεις? Ωραία, στα μαγαζιά που έτσι κι αλλιώς πηγαίνεις, εγώ θέλω εσύ να πάρεις την εκτόσή σου. Με μία κάρτα να έχεις εκτόσεις στα πάντα. Το δεύτερο που θα μπορεί να κάνει ο συνδρομητής, παύλα συνεργάτης, είναι το δικαίωμα να μπορεί ο ίδιος να προσθέσει επιχειρήσεις μέσα σε αυτό το κλαμπ. Άρα ο καθένας από εμάς θα μπορεί να πάρει έναν μαγαζά, τον επιχειρηματία και να τον φέρει. Αυτό είναι δικαίωμα συνδιαμόρφωσης του κλαμπ. Και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Τι σημαίνει δικαίωμα συνδιαμόρφωσης? Σημαίνει ότι ξαφνικά μας δίνει τη δυνατότητα να μπορούμε να βάλουμε μέσα στο κλαμπ μας ό,τι θέλει ο καθένας. Κάποιος μπορεί να του αρέσουν πάρα πολύ τα υγιεινά. Μπορεί να πάρει λοιπόν μαγαζιά που έχουν σχέση με υγιεινή διατροφή κτλ. Και να τα φέρει μέσα και να έχει εκτός αυτά. Ο άλλος έχει τρέλα με τον αθλητισμό. Ο άλλος έχει τρέλα με τα ταξίδια και θέλει να βάλει ξενοδοχεία κτλ. Ό,τι θέλει κάποιος μπορεί να το βάλει μέσα. Και μάλιστα η εταιρεία, όχι μόνο σου είναι το δικαίωμα να βάλεις επιχείρηση μέσα στο κλαμπ, αλλά θα σε πληρώσει κιόλας γι' αυτό. Δηλαδή θα πληρωθούμε κάθε φορά που εμείς θα φέρνουμε μια εταιρεία, ένα μαγαζάτορα, ένα επιχειρηματία, οτιδήποτε μέσα στο κλαμπ. Και το τρίτο κομμάτι είναι ότι μπορούμε να προσθέσουμε άλλους συνδρομητές. Αυτό δηλαδή που γίνεται και σήμερα. Σήμερα κάνουμε μια ανοιχτή παρουσίαση, να ενημερώσουμε ανθρώπους που εμείς πιστεύουμε ότι θα τους ενδιαφέρει αυτό. Και θα έχουμε το δικαίωμα να μπορούμε να προσθέσουμε. Και εδώ λοιπόν η εταιρεία θα επιστρέφει ένα κομμάτι από το τζίρο της πίσω σαν επιβράβευση. Η εταιρεία λοιπόν η δικιά μας λέει το εξής. Ότι εμείς θα μοιράζουμε περίπου το 90% του τζίρου στους συνδρομητές μας. Για να φέρουν επιχειρήσεις ή για να φέρουν άλλους συνδρομητές. Η εταιρεία από το 90% του τζίρου της θα το επιστρέφει πίσω σαν χρήματα επιβράβευσης. Δηλαδή κάποιος από εμάς όχι μόνο θα έχει την κάρτα που θα έχει τις εκτόσεις της, αλλά θα μπορεί να είναι εισοδηματίας και να έχει εισόδημα από την δημιουργία αυτού του κλαμπ. Σαν να είμαστε δηλαδή μέτοχοι στην εταιρεία. Αυτό είναι που μου άρεσε εμένα πάρα πολύ. Και όταν λέμε 90%, όπως καταλαβαίνετε, είναι τεράστιο αυτό. Η εταιρεία θα παίρνει ποσοστό από το τζίρο των καταστημάτων? Όχι. Γενικά αυτά τα εκπτωτικά site ζητάνε ένα 10, 20, 30% στον μικρομεσαίο επιχειρηματία. Γι' αυτό και ο Έλληνας έχει γονατίσει. Δηλαδή δεν φτάνει που θα δώσει μια γενναιόδορη προσφορά 40, 50, 60%, αλλά θα έρθει το εκπτωτικό site και του πει θέλω και ένα 20% για μένα. Εμείς λοιπόν σαν Olympic Idea στον επιχειρηματία του λέμε εγώ δεν θέλω τίποτα. Κράτα όλο το ποσοστό για σένα. Ό,τι τζίρο θα κάνεις μέσα από μένα, που εγώ θα σε διαφημίσω, κράτα το για σένα. Εμένα μόνο θα μου δώσει τα 120 ευρώ και εγώ θα σου φτιάξω αυτά τα εργαλεία. Ωραία. Πόσο πιστεύετε ότι πρέπει να στοιχίζει αυτή εδώ η κάρτα? Για να είναι κάποιος συνδρομητής και να έχει και τις εκτόσεις του και το δικαίωμα να προσθέτει επιχειρήσεις και να δημιουργήσει συνδρομητές και να βγάζει και 90% από τον τζίρο πίσω. Πείτε μου ένα λογικό ποσό. 1000 ευρώ είπε ο κύριος στο βάθος. Μάλιστα. Κάποιος άλλος? Ωραία. Τέλος πάντων, επειδή δεν έχουμε πολύ χρόνο, 20 ευρώ θα είναι περίπου. 28 δολάρια, τέλος πάντων, στο μεταπλέον περίπου σε ευρώ. Με 20 ευρώ λοιπόν, εγώ θα μπορώ να έχω την κάρτα μου και να έχω όλα αυτά εδώ τα προτερήματα. Άρα, για να δούμε λοιπόν το business plan, το πώς λοιπόν να βγάλουμε εμείς χρήματα, γιατί προφανώς γι' αυτό είμαστε εδώ, ο καθένας από εμάς θα έχει δύο τρόπους δημιουργίας εισοδήματος. Να προσθέτει καταστήματα και επιχειρηματίες ή να προσθέτει άλλους υποψήφιους συνεργάτες. Δύο διαφορετικά. Πάμε να το δούμε το ένα. Κάποιος δηλαδή θα βγάλει την κάρτα και θα λέει: εγώ θέλω να πάρω μόνο τις εκτόσεις μου. Οκ. Κάποιος πρέπει να πει: εγώ θέλω να πάρω τις εκτόσεις μου και να προσθέτω και επιχειρήσεις. Θα βγάλει και εισόδημα από εκεί. Κάποιος πρέπει να πει: εγώ θέλω να δίνω και επιχειρήσεις, να έχω και τις εκτόσεις μου και να προσθέτω και άλλους ψήφους. Λοιπόν, προσέξτε τώρα τι γίνεται. Όταν μια επιχείρηση μπαίνει στην Olympic Idea, σας είπα ότι το κόστος είναι 120 ευρώ το χρόνο. Ναι. Ωραία. Το ποσό που επιστρέφεται πίσω σε εμάς είναι της τάξης. Κανονικά δεν έπρεπε να έχει drums, πώς δεν το έχω κορίξει αυτό. Και το ποσό είναι 100 ευρώ. Εντάξει, κοιτάξτε, πρέπει να δείξουμε λίγο ενθουσιασμό. Λοιπόν, πρέπει και το ποσό είναι 100 ευρώ. Δηλαδή, συγγνώμη, φανταστείτε το λίγο, γιατί δεν μπορεί να ενθουσιάζω μόνο εγώ μόνος μου. Από τα 120 ευρώ που θα δίνει ένας μαγαζάτρος ή ένας επιχειρηματίας, που είναι ελάχιστο σαν κόστος, ετήσιο κόστος, για να του φτιάξουμε ισό, μπάνερ, αυτά όλα τα διαφημιστικά κτλ.
Πει αυτός που θα τον προσθέσει μέσα θα βγάζει 100 ευρώ. Μαγαζί δηλαδή και 100 ευρώ. Θα βάζεις, εσύ θα μιλάς σε επιχείρηση και το 100 ευρώ. Αυτό το πρόγραμμα έχει σχεδιαστεί για τους φίλους του. Τι εννοώ. Εγώ έχω πάρα πολλούς φίλους στην ηλικία μου οι οποίοι δουλεύουν καλά, πάρα πολλοί φεύγουν στο εξωτερικό, δυστυχώς, και οι άλλοι οι οποίοι κάθονται εδώ δουλεύουν πολιτές εταιρείες. Εάν έχετε φίλους οι οποίοι είναι πολιτές, ή αν κάποιοι από εδώ είστε πολιτές, θα ξέρετε ότι ο πολιτής σήμερα, όχι απλά τον εκμεταλλεύονται, δουλεύει 8 ώρα, 10 ώρα και 12 ώρα, πηγαίνει και βλέπει δεκάδες σημεία κάθε μέρα και γίνει πολύ καλός να επικοινωνεί ένα μήνυμα, για να πάρει στο τέλος του μήνα 1500, 1700, ξέρω κάπου εκεί. Οκ, φαντάζομαι λοιπόν αυτόν τον άνθρωπο, εάν εγώ του δώσω την ευκαιρία και του πω ξέρεις κάτι, πήγαινε σε μια μέρα και κάνε 10-15 ραντεβού. Και βάλε 10 μαγαζιά, 10 επιχειρηματίες, οι οποίοι θα τους πουλήσει αυτά τα εργαλεία και θα τους δώσει 120 ευρώ. Μέσα σε μια μέρα μπορεί να βγάλει 1000 ευρώ. Και μάλιστα αυτό το εισόδημα θα είναι παθητικό εισόδημα. Τι εννοώ παθητικό. Τον Ιανουάριο, ας υποδέσουμε ότι κάποιος έφερε 30 μαγαζιά μέσα στην Ολυμπιακή Αιτία. 30 μαγαζιά επί 100 είναι 3.000. Έβγαλε 3.000. Αυτό το εισόδημα του χρόνου τον Ιανουάριο, με το που ανανεώσουμε αυτές τις επιχειρήσεις ξανά για έναν χρόνο, θα τα πάρεις αυτόματα. Και κάθε Ιανουάριο. Του χρόνου τον Ιανουάριο 2015 πες ότι εσύ βάλει τώρα 30 μαγαζιά και του χρόνου τον Ιανουάριο βάζεις άλλα 10. Άρα θα βγάλεις τα 3.000 αυτού του Ιανουαρίου του 2014 και άλλα 4.000. Το Φεβρουάριο δεν έκανες τίποτα, μείνες μόνο σε 10 μαγαζιά και μπήκαν οι έβγαλες 1.000. Και πάει λέγοντας. Άρα ένα χρόνο που αυτή τη στιγμή εμείς θα χτίσουμε την Ολυμπιακή Αιτία, όποιος από εμάς ή από εσάς μας βοηθήσει και τη μεγαλώσουμε, θα δοθούν πάρα πολλά χρήματα σε αυτήν εδώ τη διαδικασία. Και αυτό είναι ένα από τους τρόπους εισόδηματος. Πάω με τον άλλο. Εισόδημα από συστάσεις μελών. Δηλαδή το να μπορούμε να πούμε την ιδέα, να πούμε και σε ένα φίλο γνωστό κτλ. Ότι ξέρεις κάτι. Δάνε και εσύ τη δικιά σου κάρτα Ολυμπιακή Αιτία. Γίνε και εσύ συνδρομητής. Εδώ έχουμε 6 διαφορετικούς τρόπους που ουσιαστικά η εταιρεία μοιράζει το 90% του τζίρου της. Ο πρώτος λέει το εξής. Free and you are free club. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι εάν εσύ συστήσεις και βρεις 3, η δικιά σου συνδρομή είναι δωρεάν. Η συνδρομή σου πληρώνεται από αυτούς τους 3. Αυτό είναι πάρα πολύ εύκολο. Μπορώ πραγματικά να το πω ακόμα και στη γιαγιά μου. Γιατί τα υπόλοιπα που θα σας πω στη γιαγιά μου δεν θα τα πω. Γιατί θα την μπερδέψουμε. Αλλά στη γιαγιά μου η οποία θα βγάλει την καρτούλα της και θα θέλει να παίρνει τις εκτόσεις, μπορώ να της πω πολύ εύκολα: γιαγιά, άκου να δεις, εάν το πεις και σε 3 φίλες σου και βγάλουν και αυτή κάρτα για να παίρνουν στο κομμωτήριο, ας πούμε, την έκδοση, εσύ η δικιά σου συνδρομή θα είναι δωρεάν. Με το που βρεις 3. Και αυτό μπορεί να διπλασιάζεται γρήγορα, εύκολα. Είναι κάτι που ο κόσμος το καταλαβαίνει, είναι απλό, δεν χρειάζεται να το εξηγήσουμε. Βρίσκω 3 που γίνονται συνδρομητές, άρα με η δικιά μου συνδρομή είναι δωρεάν. Καλό. Καλό. Ωραία. Δεύτερος νόμος πληρωμής. Δεύτερος νόμος πληρωμής. Λέγεται appreciation bonus. Τι λέει ουσιαστικά αυτό? Πέρα από τους 3 που έβαλε στην αρχή, για κάθε άλλον που θα προσθέτεις στο κλαμπ, ο τέταρτος, ο πέμπτος, ο έκτος που θα φέρεις κτλ., εσύ θα παίρνεις $7 κάθε μήνα. $7. Αν λοιπόν τον Ιανουάριο έχεις φέρει 10 άτομα, εκτός από τα 3 τα τέτοια, εσύ θα βγάζεις 7 επί 10, $70 κάθε μήνα. Όσο αυτή φυσικά είναι μέσα και είναι ενεργή, έτσι. Όταν αυτό προστίθεται, τον άλλο μήνα φέρνεις άλλους 10 και τους είχες και τους 10 του Ιανουαρίου, 20 ώρα 20, 7, 140 και πάει λέγοντας. Και το εισόδημα σου αυξάνεται με αυτόν τον τρόπο. Εδώ το εισόδημα έχει σχέση με τις προσωπικές συστάσεις. Ο επόμενος τρόπος αμοιβής λέγεται Matrix. Τώρα, το σύστημα και το πρόγραμμά μας έχει ένα συγκεκριμένο τρόπο δόμησης των ανθρώπων. Δηλαδή, όταν εμείς προσθέτουμε έναν άνθρωπο, δεν τον τοποθετούμε κάπου συγκεκριμένα στο κλαμπ, αλλά το πρόγραμμα, το σύστημα που λέγεται Matrix, τυχαίο, δεν νομίζω, παρεπτόντως το Matrix ήταν από τις αγαπημένες μου ταινίες. Το ένα. Δεν ξέρω αν θυμάστε την ταινία που την έχετε δει, αλλά ήταν ένας τύπος ο οποίος δεν μπορούσε να κοιμηθεί τα βράδια γιατί ένιωθε ότι κάτι δεν πάει καλά με τον κόσμο. Ο Νίο. Και αυτός ήταν πλάνο Α. Και μετά έψαχνε να βρει κάποιους που να είναι πλάνο Β. Βρήκε κάτι τύπους οι οποίοι ήταν πλάνο Βιτάρι, οι οποίοι του λένε όντως δεν πάει κάτι καλά με τον κόσμο και εμείς έχουμε τη λύση. Αν γυρίσω τα slide πίσω, αν δείτε το πλάνο Α ήταν με μπλε και το πλάνο Β ήταν με κόκκινο. Δεν ήταν τυχαία, είναι από την επιρροή που έχω από την ταινία Matrix. Γιατί στο τέλος του δώσανε να επιλέξει σε κάτι χαπάκια, να μπλε και κόκκινο και μπράβο. Και μετά είναι και αυτός πλάνο Βιτάριος και. Ωραία. Τέλος πάντων, στο θέμα μας, η εταιρεία έχει λοιπόν ένα συγκεκριμένο τρόπο που τοποθετεί τους ανθρώπους και τους δομεί. Δηλαδή, όταν ξεκινάει κάποιος, δημιουργούνται 3 θέσεις στο δίκτυό του, στην ομάδα του. Και η σειρά που μπαίνουν είναι αυτή. Ο πρώτος μπαίνει αριστερά, μετά ο μεσαίος και μετά ο δεξιά. 1, 2, 3. Με το που συμπληρωθεί αυτή η τριάδα, ανοίγουν άλλες 3 θέσεις από κάτω. Ο τέταρτος λοιπόν που θα φέρεις εσύ,
θα πάρει αυτή τη θέση. Ο πέμπτος όμως δεν θα πάρει αυτή τη θέση. Δεν θα πάει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, αλλά γράφονται με δεξί σειρά. Πρώτα θα γραφτεί ο 1, μετά θα δώσει τη θέση 4 και μετά τη θέση 7. Δηλαδή τους μοιράζει το πρόγραμμα, καθώς εσύ φέρνεις και λέγεις «Α, έκανα άλλο ένα συνδρομητή». Ωραία, τους μοιράζει έναν, μετά 2, 5, 8, 3, 6, 9. Συμπληρώνει 9, θα τα πει από κάτω. Άσχετα το αν προσθέτεις εσύ ή κάποιος άνθρωπος που είναι πάνω από σένα ή κάποιος άνθρωπος που είναι εδώ πέρα, συμπληρώνεται το matrix με αυτήν τη σειρά. Και εδώ υπάρχουν 3 θέσεις, 9, 27, 81, 243, αρχίζει και ανοίγει και γίνεται. Έτσι θα δικτυωθούμε όλοι παγκοσμίως. Θα είναι ένα το matrix, μία δικτύωση παγκοσμίως. Εμείς, εσείς, μπορούμε να είμαστε από τους πρώτους οι οποίοι θα το ξεκινήσουμε αυτό το πράγμα. Πώς πληρώνει αυτό το πρόγραμμα? Κάθε μήνα λοιπόν κοιτάει το πρόγραμμα και λέει πόσους ανθρώπους έχεις εσύ που είναι μέσα στην ομάδα σου, μέσα στο δικό σου το matrix. Έχω ξέρω εγώ 10 άτομα. Θα παίρνεις $1 για κάθε άτομο που έχεις μέσα στην ομάδα σου. Ανεξαρτήτως αν τον έχεις φέρει εσύ ή κάποιος άλλος. Έχεις 100 άτομα, $100. 1000 άτομα, $1000. Δηλαδή το πρόγραμμα μετράει το πόσους ανθρώπους έχουν ξεκινήσει, αν εσύ είσαι εδώ, πόσους ανθρώπους είναι μέσα στο δικό σου το matrix, ανεξαρτήτως ποιος τους έφερε. Αυτό είναι φοβερό. Έτσι λέει 100, 300, 1000. Ακόμα και αν εσύ δεν έχεις συστήσει κανέναν, δηλαδή εσύ ξεκινάς, δεν προλαβαίνεις να συστήσεις κανέναν. Έτσι όπως είναι δομημένο το πρόγραμμα, δεν υπάρχει πιθανότητα οι άνθρωποι που είναι πριν από σένα να συστήσουν κάποιον και να μπει μέσα στη δικιά σου ομάδα. Αφού, εάν αυτός εδώ είναι εξαιρετικός και φέρει πάνω από 3 άτομα, το πρόγραμμα δεν τον αφήνει να βάλει τον τέταρτο δίπλα, πέμπτο, έκτο. Αναγκαστικά αυτός τον κάθε ένα που θα φέρει πέρα από τους 3 θα πρέπει να τους βάλει στο βάθος. Άρα, επειδή είναι φτιαγμένο το πρόγραμμα έτσι, εσύ ακόμα και αν δεν έχεις πολλά να στήσεις κανέναν, μπορεί να έχεις ανθρώπους οι οποίοι θα πέσουν μέσα στην ομάδα σου, μέσα στο μάτι σου. Απλά εκεί έχουμε ένα περιορισμό, θα πληρωθείς λέμε μέχρι το 5ο επίπεδο. Δηλαδή, 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ υπάρχουν 350 περίπου θέσεις. Το μέγιστο, δηλαδή, αν συμπληρωθεί το matrix σου και εσύ δεν έχεις συστήσει κανένα, μπορεί να βγάζει μέχρι $350 κάθε μήνα. Κάτσε ρε Θοδωρή, ακόμα και αν δεν έχω κάνει τίποτα. Ναι, παίρνουμε την ιδανική περίπτωση τώρα που συμπληρώνεται το matrix χωρίς να κάνεις τίποτα, αλλά μπορεί να βγάζει μέχρι $350. Εάν κάνεις 6 προσωπικές συστάσεις ή πληρώνεις αντί για μηνιαία τη συνδρομή σου ανά τρίμηνο, γιατί η συνδρομή θα μπορεί να πληρώνεται μηνιαία, τριμηνιαία και ετήσια. Γενικώς το πρόγραμμα το έχουμε δομήσει έτσι, ώστε αυτός που πληρώνει την ετήσια συνδρομή του να έχει πολύ μεγαλύτερα πλεονεκτήματα. Δηλαδή ο ετήσιος, αυτός που θα πληρώσει όλη τη συνδρομή του για όλο τον χρόνο, για τον ίδιο τζίρο θα παίρνει περισσότερα λεφτά. Ο ετήσιος, ο τριμηνίος λοιπόν, του ανοίγει και το 6ο επίπεδο, άλλες 700 θέσεις. Δηλαδή μέχρι $1092 το μήνα μπορεί να βγάλει το matrix. Ο ετήσιος του ανοίγει και το 7ο επίπεδο που είναι άλλες 2.000 θέσεις. Εδώ πέρα συνολικά, άμα κάνει τις προσπαθήσεις, είναι 3.279 άτομα. Άρα εσύ μπορεί να βγάζεις μέχρι $3.279. Και αυτό είναι κάθε μήνα. Το 8ο επίπεδο που έχει 6.500 θέσεις, εάν παρατήσεις το 8ο επίπεδο υπάρχει πιο πολλές θέσεις από ότι υπάρχουν και στα 7 επίπεδα μαζί. Το 8ο επίπεδο ανοίγει όταν εσύ κάνεις 20 προσωπικές εγγραφές. Όταν εσύ έχεις φέρει 20 ανθρώπους, τότε σου ανοίγει η εταιρεία και το 8ο επίπεδο και αρχίζει και πληρώνεις και από εκεί. Ετησίως. Μηνιαίος. Να ξαναγυρίσω πίσω λίγο στο προηγούμενο. Σας είχα πει ότι εάν φέρεις ένα μαγαζί, παίρνεις €100. Από τα 120 που δίνει το μαγαζί, εσύ παίρνεις τα 100. Αυτό είναι δικαίωμα του ετήσιου συνεργάτη, συνομιλητή. Εάν είσαι τριμηνιαίος, παίρνεις τα 60 από τα 120. Και αν είσαι μηνιαίος, δεν έχεις καν δικαίωμα να βάλεις επιχείρηση. Όπως καταλαβαίνετε, ο ετήσιος έχει πολύ μεγαλύτερα ωφέλη. Πάω σε άλλο τρόπο μου πεις. Είναι εκπληκτικό. Εδώ είναι πάρα πολλά θέματα. Εδώ λέει το εξής. Όταν θα έχεις κάνει 3 συστάσεις, θα έχεις φέρει 3 άτομα, ονομάζεσαι Χάλκινος, okay. Και από τις 3 σου συστάσεις, εσύ θα μπορείς να παίρνεις το 10% από τα εισοδήματα που έχουν αυτοί από το matrix. Δηλαδή, αν έχεις 3 άτομα που έχεις φέρει και αυτοί έχουν κάνει στο δικό τους το matrix, στη δικιά τους την ομάδα, έχουν 300 άτομα και βγάζουν, ξέρω εγώ, από $300 ο καθένας, εσύ θα πάρεις το 10% από τον έναν, $30, $30, $30. Από τον κάθε έναν θα παίρνεις 10%. Έξτρα χρήματα. Εάν όμως εσύ κάνεις 6 συστάσεις ή αναβαθμιστείς σε τρίμηνο, έτσι δεν είναι, λέγεσαι αργυρός και η εταιρεία σου διπλασιάζει το ποσοστό που εσύ κερδίζεις. Από την κάθε προσωπική σου εγγραφή, εσύ θα παίρνεις το 20%. Στα ίδια άτομα, στα $300, εσύ ξαφνικά θα παίρνεις 20%. Και αν εσύ είσαι ετήσιος ή έχεις κάνει 10 προσωπικές εγγραφές, είσαι πλατινένιος και παίρνεις και το 30%.
τριπλασιασμός των αμοιβών. 30% από τον καθένα. Δηλαδή φαντάσου να έχεις 10-15 άτομα μέσα στο Matrix, αυτό είναι σε άπειρο βάθος. Δεν είναι μέχρι τα 8, είναι σε άπειρο. Μπορεί εσύ να προσθέσεις έναν, ξέρω εγώ, Κινέζο ή έναν Ρώσο στο 25ο βάθος. Γιατί λέω Κινέζο και Ρώσο, γιατί το πρόγραμμα δεν είναι προφανώς μόνο για την Ελλάδα, είναι παγκόσμιο. Εάν αυτός ο Κινέζος ή ο Ρώσος πάει στη χώρα του και φτιάξει και εγώ ένα τεράστιο δίκτυο με 10.000 Κινέζους και Ρώσους, στο δικό του Matrix, εσύ θα λαμβάνεις το 30%. 3.000 από τον Κινέζο, 3.000 από τον Ρώσο. Να είναι καλά τα παιδιά. Τώρα, εάν κάνεις 20 προσωπικές εγγραφές, ονομάζεται Ζαφυρένιος, έχει ένα τίτλο και πας στο 40%. Και αν κάνεις 50, ονομάζεται Σμαράγδι και έχεις 50%. Η μέγιστη αμοιβή που μπορείς να λάβεις είναι να ματσάρεις μέχρι και το 50% από τα χρήματα που βγάζουν οι δικοί σου. Δηλαδή, φανταστείτε τώρα να έχεις 50 προσωπικές εγγραφές κάπου σε άπειρο βάθος στο δέντρο και ό,τι χρήματα βγάζουν αυτοί, εσύ να παίρνεις το 50%. Όχι από αυτούς, αυτοί θα πάρουν τα δικά τους και εσάς σου δίνει έξτρα 50. Δηλαδή, έχω κάποιον ο οποίος βγάζει $1.000. Θα μου δώσει 500. Έχω κάποιον ο οποίος βγάζει 100. Θα μου δώσει άλλα 50. Έχω κάποιον που βγάζει 5.000. Θα μου δώσει 2,5. Από τον κάθε ένα να ματσάρει το 50%. Εδώ τα χρήματα είναι πάρα πολλά. Και ουσιαστικά αυτό είναι κίνητρο για να κάνεις, να φέρεις εσύ προσωπικά πολλούς ανθρώπους. Επίσης είναι κίνητρο για να βοηθήσεις αυτόν που φέρνεις. Προσέξτε να δείτε αυτός ο τρόπος πληρωμής πόσο έξυπνα είναι φτιαγμένος. Εγώ που θα φέρω τον Σταύρο, μου λέει ότι εάν βοηθήσεις τον Σταύρο και βγάλει πάρα πολλά χρήματα, μεγαλώσει η ομάδα του, τον βοηθήσεις, αναπτυχθεί η ομάδα του και αυτός από το Matrix του βγάζει αρκετά χρήματα, εσύ θα πάρεις το 50%. Εάν αυτός δεν βγάζει τίποτα, εγώ τι θα πάρω. Άρα, τον άνθρωπο που εσύ συστήνεις πρέπει να τον βοηθήσεις να πάει καλά για να λάβεις εσύ την αμοιβή. Οι τίτλοι λοιπόν που έχουμε είναι Ζαφύρι, Σμαράγδι και Διαμάντι. Το Διαμάντι είναι αν έχεις κάνει 100 προσωπικές εγγραφές και βέβαια το ποσοστό πάλι είναι 50%. Και το Σμαράγδι και το Διαμάντι έχουν 50% αντιστοιχεί στις αμοιβές σου. Τώρα, ένα παράδειγμα λέει, αν έχεις 10 μέλη που έχεις προσθέσει στην Ολυμπιακή ιδέα, οι οποίοι αμείβονται με $300 από το δικό τους Matrix, ουσιαστικά εσύ θα βγάζεις $900 κάθε μήνα. Αν έχεις 50 άτομα που έχεις φέρει εσύ προσωπικά και αυτοί αμείβονται με $300 ο καθένας, εσύ θα βγάζεις $7.500 το μήνα. Καλούτσικα λεφτά. Εντάξει. Δεν ζεις με αυτά, αλλά... Λοιπόν, μπόνους ηγεσίας. Αυτός ο τρόπος αμοιβής, αυτά όλα που σας λέω είναι προσθετικά, έτσι. Δεν πληρώνεσαι με τον ένα από αυτούς. Πληρώνεσαι και με αυτόν και με τον άλλο και με τον άλλο. Και ο κάθε τρόπος έχει τη λογική του. Η αμοιβή ηγετών λέει το εξής. Όταν γίνεσαι Ζαφύρι, δηλαδή έχεις 20 που έχεις φέρει εσύ προσωπικά, θα σου δώσει $1 παραπάνω για κάθε άτομο που είναι στην προσωπική σου ομάδα. Προσωπική σου, σε άπειρο βάθος. Σε άπειρο βάθος, δηλαδή από τους 20 που έφερες εσύ και κάτω, είναι ξέρω εγώ 300 άτομα. Ωραία, θα πάρεις $300. Είναι 1.000 άτομα, $1.000. Όταν γίνεσαι Σμαράγδι, σου δίνει άλλο $1. Το πόνους του Σμαραγδιού, του Ζαφυριού και του Σμαραγδιού. Και όταν γίνεσαι Διαμάντι, άλλο $1. Ένα του Ζαφυριού, ένα του Σμαραγδιού, ένα του Διαμαντιού. Άρα μπορεί να λαμβάνεις μέχρι και $3 για κάθε ένα που βρίσκεται στην ομάδα σου. Έξτρα. Παράδειγμα, αν έχεις 200 άτομα, βγάζεις 200, 400, 600 ανάλογα στον τίτλο σου, και αν έχεις 1.000 άτομα, $1.000, $2.000, $3.000. Τώρα, εδώ υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες, αλλά θα μπω γιατί τέλος πάντων. Αυτό εδώ το εισόδημα είναι αφαιρετικό. Τι σημαίνει? Ότι αν εγώ είμαι Διαμάντι και σπάσω ένα Ζαφύρι, ξέρω εγώ, κάπου στο βάθος μου, σπάσω σημαίνει όχι το σπάσω ξύλο, σπάσω σημαίνει βοηθήσω έναν άνθρωπο και γίνει αυτό Ζαφύρι. Ωραία, επειδή αυτός είναι ηγέτης και θα παίρνει αυτό το $1 για τους ανθρώπους της ομάδας του, στην ομάδα του, στα δικά του 300 άτομα, εγώ θα φέρω τους Σμαραγδιού του Διαμαντιού, δεν θα πάρω τους Ζαφυριού. Εντάξει, γιατί αυτός ο τρόπος ανταμείβει τον ηγέτη, αυτό δηλαδή που κάνει δουλειά. Εάν εγώ έχω μια μικρή ομάδα και δεν έχει βγει ηγέτης και κάνω εγώ όλη τη δουλειά και είμαι Διαμάντι, θα με πληρώσει $3 για όλη την ομάδα μου. Εάν όμως αναδειχθεί ένα άλλο Ζαφύρι, ένα άλλο Σμαράγδι, που σημαίνει ότι εμένα μου απελευθερώνει χρόνο, γιατί αυτός τώρα είναι ηγέτης, εγώ παίρνω λιγότερα χρήματα και θα παίρνει αυτός μετά. Ναι, αλλά με Θοδωρή, αν είσαι Διαμάντι και από κάτω σου σπάσει ένα Διαμάντι, τι θες να μου πεις, ότι αυτός θα παίρνει όλο το μπόνους ηγεσίας και δεν θα πάρεις τίποτα? Ναι. Αλλά αν σπάσει ένα Διαμάντι, σκεφτείτε από τον προηγούμενο τρόπο πληρωμής, το 50% τι χρήματα είναι. Είμαστε πιο έξυπνοι από ό,τι φαινόμαστε. Λοιπόν, το τελευταίο κερασάκι στην τούρτα είναι μπόνους αυτοκινήτου. Οκ, ναι. Το δεξί είναι πεζό, Λοιπόν, αυτό δεν είναι τα αυτοκίνητα που προσφέρουμε. Η εταιρεία λέει, εάν εσύ κάνεις 20 συστάσεις, δηλαδή είσαι απλά Ζαφύρι,
Όχι απλά, είσαι ζαφύρι. Και έχεις μια ομάδα με 300 άτομα, θα σου πληρώνει $300 κάθε μήνα δόση για να πας να αγοράσεις ό,τι αυτοκίνητο θέλεις. Δεν συνεργαζόμαστε μόνο με την Audi και με την Peugeot, με οποιαδήποτε εταιρεία πάει να πάρει τη θέση αμάξι, εμείς σου δίνουμε $300 κάθε μήνα. Θες να πληρώνεις τη δόση, θες να κάνεις leasing. Εάν έχεις ένα αυτοκίνητο και δεν θες να πάρεις άλλο, η Olympic Idea θα σου δώσει το σηματάκι της, μπορείς να το πωλήσεις στο αυτοκίνητό σου και πάλι θα παίρνεις τα $300 παθητικό σέρμα κάθε μήνα. Αν δεν θες να πάρεις άλλο αμάξι, θα στα δίνει έτσι κι αλλιώς. Γιατί είμαστε πολύ καλά παιδιά. Αυτό δηλαδή φανταστείτε το έτσι. Με το που κάνεις 20 προσωπικούς και 300 εβδομάδα, εσύ θα λαμβάνεις $300 κάθε μήνα παθητικό εισόδημα. Αυτό μιλάμε ότι είναι ένα ενίκιο. Είναι σαν να έχεις ένα σπίτι και να θες ένα ενίκιο. Κάποιοι όντως θα πάνε να πάρουν αυτοκίνητο και θέλουν αυτοκίνητο, κάποιοι θα πούνε και εγώ θέλω να τα πάρω λεφτά να βάζω τσέπη. Ό,τι θες εσύ. Παλικάρι μου, για σένα είναι. Κάθε μήνα κοιτάει και βλέπει, έχεις 20 άτομα προσωπικούς και έχεις και 300 εβδομάδα, κάθε μήνα τα παίρνεις. Λοιπόν, για να τελειώσω θέλω να πω το εξής. Εδώ ουσιαστικά όπως καταλάβατε, επειδή εδώ τώρα μιλήσαμε για δικτύωση κτλ. Και δεν ξέρω ποιοι έχετε ασχοληθεί με δικτύωση, αυτό λέει θυμίζει δικτυακό marketing κτλ. Δεν είναι ακριβώς δικτυακό marketing. Και ναι και όχι. Εδώ θέλουμε να παντρέψουμε τρεις διαφορετικούς χώρους. Το network marketing που είναι το δικτυακό marketing το κλασικό, με το κλασικό εμπόριο, δεν δώσαμε και έναν τρόπο αμοιβής που λέει εάν βάλεις απλά μαγαζιά παίρνεις $100. Άρα και άνθρωποι οι οποίοι δεν θα θέλουν ποτέ να κάνουν συστάσεις συνεργατών και απλά θέλουν να ασχοληθούν με τα μαγαζιά, θα ασχοληθούν με αυτόν τον χώρο και μπορούν να βγάλουν χρήματα από εκεί. Και επίσης παντρεύεται και με το internet marketing. Το internet marketing είναι ένας χώρος στο οποίο λέει ότι μπορείς να δημιουργήσεις δίκτυο από επιχειρήσεις και δίκτυο από συνεργάτες μέσω του ίντερνετ. Δηλαδή ουσιαστικά εμείς θέλουμε να παντρέψουμε αυτά τα δύο που είναι το high touch με το high tech. Το high touch σημαίνει υψηλό άγγιγμα, high tech σημαίνει υψηλή τεχνολογία. Γίνεται ένα πάντρεμα αυτό το δύο. Η εταιρεία λοιπόν έχει φτιαχτεί, το πρόγραμμα έχει φτιαχτεί για να μπορεί να το τρέξει κάποιος και online και offline. Εάν είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχεις πολύ χρόνο και λες, αλλά μπορώ να κάθομαι στον υπολογιστή μου 1 ώρα την ημέρα, υπάρχουν ήδη τα εργαλεία και το σύστημα για να μπορείς να το τρέξεις αυτό το πρόγραμμα από το σπίτι σου. Μάλιστα η εταιρεία έχει δεσμευτεί ότι σε κανένα εξάμηνο περίπου θα βγάλει και μια έξυπνη εφαρμογή, μια εφαρμογή για κινητά. Γι' αυτό είπα, θυμάστε, mobile apps. Πού κολλάνε τα mobile apps. Θα βγει εφαρμογή η οποία αναλόγως με το που εσύ βρίσκεσαι θα σου έρχεται η υπενθύμηση στο κινητό σου ότι ξέρεις κάτι, εδώ που είσαι, σε 10 μέτρα υπάρχει μια καφετέρια που σου δίνει 40%. Στα αριστερά σου 30 μέτρα υπάρχει ένα εστιατόριο που σου δίνει τόσο. Υπάρχει ένας γιατρός, ένας οδοντίατρος που σου δίνει έκπτωση. Υπάρχει ένα κρεοπολείο, υπάρχει ένα τέτοιο. Φανταστείτε έναν μαγαζάτορα, έναν επιχειρηματία, ο οποίος ξέρει ότι οι συνδρομητές της Olympic Idea, εάν περάσουν απ' έξω, θα τους έρθει ειδοποίηση στο κινητό τους, είναι φτιαγμένοι οι τελειπταλπέ, του λέει μεγάλε, εδώ σταμάτα, στην καφετέρια μου 40%. Ναι, κράχτης. Ακριβώς. Και θα σου δείχνει και σε χάρτη πού ακριβώς βρίσκεσαι και τι προσφορές υπάρχουν. Αυτό είναι ένα τεράστιο εργαλείο, είναι μια πολύ μεγάλη επένδυση και αυτό δεν είναι χειροκρότημα. Για να υπενθυμίσω, η ιδέα όπως καταλάβατε είναι ένα παγκόσμιο site προσφορών στο οποίο θα έχει μία κάρτα, δηλαδή αύριο μεθαύριο θα έχουμε εταιρείες που θα είναι συμπεριβλημένες με Olympic Idea στη Ρωσία. Τώρα γιατί λέω Ρωσία, γιατί ας πούμε έχω κάποιους φίλους μου που είναι στη Ρωσία, οι οποίοι θα βάλουν τις εταιρείες τους εκεί και όταν ο Ρώσος θα έρθει διακοπές στην Ελλάδα, θα μπαίνει μέσα στο site και θα λέει σε ποιο ξενοδοχείο είναι συμπεριβλημένο με Olympic Idea, να πάω εκεί. Ποια καφετέρια, ποιο εστιατόριο, ποιο τέτοιο. Το ίδιο πράγμα και εμείς. Όταν αύριο θα πηγαίνεις ταξίδι κάπου στο εξωτερικό, θα μπορείς με την ίδια κάρτα που θα έχεις στην Ελλάδα να μπορείς να πας οπουδήποτε και να έχεις τις εκπτώσεις σου. Θέλουμε να ενώσουμε όλο τον κόσμο κάτω από ένα εκπτωτικό κλαμπ. Είναι πολύ καλό σαν project, πολύ καλό για να είναι αληθινό και το μοναδικό πράγμα που δέχομαι να μου πείτε σαν αντίρρηση είναι ακριβώς αυτό. Ότι το Θοδωρή έτσι όπως τα λες είναι πολύ καλό για να είναι αληθινό. Εγώ αυτά ήθελα να σας πω, δεν θα σας χαλάσω όλο τον χρόνο. Χάρηκα πάρα πολύ.